Είμαστε στη Βόρεια Εύβοια και αυτές είναι οι Ροβιές. Υπάρχουν μέρη στο χάρτη που δεν χρειάζεται να τα ψάξεις και πολύ. Τα νιώθεις να σε καλούν και να σε φωνάζουν μόνα τους. Ένα από αυτά τα μέρη είναι και το χωριό που βρισκόμαστε τώρα. Στη Βόρεια Εύβοια, εκεί που ενώνεται τα βουνά Τελέθριο και Καβαλάρης, εκεί ξεδιπλώνεται και ένας πολύ παλιός τόπος, οι Ροβιές. Χτισμένες στην καρδιά ενός πολύ παλιού και μεγάλου ελαιώνα και δίπλα από τη θάλασσα. Μια θάλασσα απέραντη, με απέραντο γαλάζιο, πανέμορφη παραλία και νερά που σε κάνουν να θες να κολυμπάς συνέχεια. Όσο για το ηλιοβασίλεμα, τι φλανάχη Σαντορίνη. Ο ήλιος δει ακριβώς μέσα στη θάλασσα, δίπλα από το Τελέθριο, και το τοπίο γίνεται μαγευτικότατο. Εδώ βρισκόμαστε στην παραλιακή του χωριού, όπου μπορείς να κάνεις το μπανάκι σου, να απολαύσεις τη θάλασσα και τον ήλιο και στη συνέχεια να ανέβεις πάνω στις καφετέριες και στα μικρά ταβερνάκια να απολαύσεις το καφεδάκι σου και το φαγητό σου. Εδώ βρισκόμαστε στην παραλία του Ηράκλη ή Αράκλη, όπως τη λένε εδώ οι ντόπιοι, όπου τα πεύκα έφταναν και φτάνουν μέχρι και τη θάλασσα. Εδώ γίνεται και καμιά φορά υπαίθριο κάμπινγκ. Εδώ βρισκόμαστε σε μία από τις πλατείες του χωριού, όπου υπάρχει και το άγαλμα του Δημήτρη του Αγιασοφίτη Πρωτομήτου, που ήταν πιλότος και έπεσε υπερπατρίδος με το μαχητικό του. Πίσω μου ακριβώς είναι η εκκλησία του Αγίου Δημητρίου, η ενορία του χωριού, όμως το χωριό γιορτάζει και των Αγίων Αποστόλων. Εκεί έχει το πανηγύρι του εξαιτίας του Απόστολου Παπαδόπουλου, εδώ του τσιφλικά του χωριού, μπορούμε να πούμε, που καθιέρωσε το πανηγύρι να γιορτάζεται εκείνη τη μέρα, να το πούμε προς τιμήν του. Το 426 π.Χ. γίνεται ένας πολύ μεγάλος σεισμός και ένα τεράστιο παλιριακό κύμα καταστρέφει την αρχαία πόλη των Ροβιών. Οι κάτοικοι όμως δεν ξεχνούν και ξαναχτίζουν την ιστορία. Πρόσφυγες από την πόλη ήρθανε την περίοδο της προσφυγιάς εδώ πέρα, χτίσανε διάφορους οικισμούς γύρω γύρω, όπως είναι το Μαρούλι, όπως είναι το Παλιοχώρι, ο Ρετσινόλακος, το Καλαμούδι και άλλα πάρα πολύ ωραία και μικρά χωριά που βρίσκονται γύρω γύρω από τις Ροβιές. Να μην ξεχνάμε ότι εδώ κοντά βρίσκεται και το υπέροχο μοναστήρι του Οσίου Δαβίδ του Γέροντος, όπου εκεί ασκήτεψε και ο Άγιος Ιάκωβος ο Τσαλίκης, και λίγο πιο δίπλα από το αρχαίο μαντίο του Απόλλωνα βρίσκεται και η γυναικεία μονή της Αγίας Ειρήνης της Χρυσοβαλάντου. Στις Ροβιές μπορεί ο επισκέπτης να βρει πάρα πολλά καταλύματα για να μείνει, είτε μικρές καρσονιέρες αλλά και πιο μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες.
Εδώ βρισκόμαστε στην πλατεία του χωριού, κυριολεκτικά εδώ που υπάρχει όλη η ζωή του χωριού. Ταβερνάκια, καφετέριες, μπαράκια, τα πάντα μπορείς να βρεις εδώ. Εδώ υπάρχει μια πολύ ωραία παιδική χαρά για τα παιδάκια που έρχονται εδώ στο χωριό για να έχουν και αυτά τον τόπο τους να παίξουν. Να αναφέρουμε εδώ σε αυτό το σημείο ότι οι Ροβιές έχουν ένα πάρα πολύ μεγάλο ελαιώνα. Υπάρχει ένας συνεταιρισμός ο οποίος μεταποιεί και εξάγει βρώσιμη ελιά αλλά και λάδι, το οποίο έχει πάρει πάρα πολλά βραβεία. Να πούμε επίσης εδώ ότι εδώ έζησε και δραστηριοποιήθηκε και η Άννα Παπαδοπούλου Μελά, η μάνα του στρατού, όπως τη λέγανε, η αδερφή του Παύλου Μελά. Στη μέση του χωριού βρίσκεται ένας παλιός φρουρός, το παλιό βενετσιάνικο πυργοκάστελο που, όπως λέγεται, το έχτισε ο Γουλιέλμος ο Β' ο Βιλαρδουίνος. Ήταν πρίγκιπας της Αχαΐας. Τον πύργο αυτό τον έχτισε σε περιόδους μεγάλων πολέμων, όταν οι Ενετοί πολιορκούσαν το νησί της Εύβοιας. Οι Ροβιές όμως δεν είναι μόνο αυτό. Οι Ροβιές πήραν το όνομά τους από την αρχαία πόλη των Οροβιών που λάτρευαν τον Ηρακλή και τον Απόλλωνα. Εδώ λίγο πιο πέρα έχει βρεθεί και το μαντίο του Σεληνούντου Απόλλωνα που χρονολογείται 2.500 χρόνια πίσω. Αντώνη, πες μας λίγα λόγια για το πού βρισκόμαστε τώρα. Βρισκόμαστε μπροστά στο φράγκικο πύργο των Ροβιών. Πότε κατασκευάστηκε περίπου και ποιος το κατασκεύασε? Αυτό κατασκευάστηκε το 13ο αιώνα, δηλαδή το 1200 δεν ξέρω πόσο, από τους σταυροφόρους, τους φράγκους σταυροφόρους, της περίφημης τέταρτης σταυροφορίας και τελευταίας, αφού πολιορκήσανε και ισοβεδώσανε την Κωνσταντινούπολη. Μετά βγήκανε παγανιά και παίρνανε ό,τι τους άρεσε και πήραν την Αχαΐα και πήρανε, από ό,τι ξέρω δηλαδή, την Αχαΐα και πήρανε και τη Βόρειο Εύβοια. Τη μοιραστήκανε την Εύβοια, τη Βόρεια Εύβοια την πήραν οι Φράγκοι και τη κεντρική και νότια την πήρανε οι Βενετοί, οι οποίοι είχαν βάλει τα καράβια τους για να γίνει στην σταυροφορία. Αυτό τώρα εδώ το οίκημα θεωρείται πυργοκάστελο, έτσι? Αυτός είναι ένας ιδιαίτερος πύργος, λέγεται δίδυμος πύργος, γιατί όπως βλέπεις απάνω, αν θες δείξε λίγο απάνω, εκεί απάνω φαίνεται ένα παράθυρο το οποίο είναι μισό. Οπότε από ό,τι βλέπεις, από ό,τι έχει παραμείνει, είχε άλλο τόσο από εκεί. Ήταν ένας δίδυμος πύργος και αυτό το κάνανε για θέμα ασφάλειας, σε περίπτωση που καταληφθεί ο μισός πύργος, να πάνε στον άλλον μισό. Εξάλλου το μέγεθος του πύργου φαίνεται, του πρώτου πύργου, του μεσαιωνικού, φαίνεται άμα κοιτάξουμε κάτω τα θεμέλια. Αν θες δείξτε λίγο τα θεμέλια. Τα αγκονάρια κάτω, έτσι? Ναι. Μέχρι εκεί που είναι τα χοντρά τα αγκονάρια, τα θεμέλια τα χοντρά, ήταν ο παλιός ο πύργος ο μεσαιωνικός. Μετά με κάποιο σεισμό έφυγε ο μισός ο πύργος και μετά επισκευάστηκε και έγινε αυτό το παράπηγμα εδώ πέρα, το οποίο είναι μεταγενέστερο. Τώρα δεν ξέρω, το φτιάξανε οι Τούρκοι, το φτιάξανε... Είχε περάσει μετά και στους Τούρκους ο πύργος αυτός, έτσι? Ναι. Σε αυτό το πύργο είχε το χαρέμι του ο Πασάς, κάποιος Πασάς της Χαλκίδος, νομίζω, δεν ξέρω. Έτσι έχω ακούσει. Μετά πώς πέρασε στην ιδιοξία της οικογένειάς σου? Θα σου πω. Μισό λεπτό να πάμε από εκεί, να σου δείξω. Αυτός ο πύργος ήταν ασφαλείας, δεν υπήρχε είσοδος από το ισόγειο. Η μόνη είσοδος ήταν από το πρώτο όροφο.
για θέμα ασφάλειας. Και ρίχνανε μια σκάλα. Ανεμόσκαλα πάντα αυτό, έτσι. Μια ανεμόσκαλα. Να σου δείξω λίγο την είσοδο. Η παλιά είσοδο. Είναι εκεί από πάνω. Εκεί, Ναι. Αυτή είναι η είσοδο. Ναι. Και δίπλα στη μαλακίτη πέτρα, στο παρόλιθο που έχει, κάποιος έχει γράψει μια ημερομηνία 1790, δηλαδή τότε στη Γαλλική Επανάσταση. Εδώ δίπλα, αν θες μπορώ να στο δείξω, μέσα στη τοιχοποιία της μιας προσθήκης έχει ένα οικιανόκρανο. Το 1830, όσο είναι γνωστό, έγινε η συνθήκη του Λονδίνου που προέβλεπε ότι η Εύβοια θα πουληθεί από τους 40 ιδιοκτήτες της και τους δώσανε 3 χρόνια περιθώριο, από το 1830 μέχρι το 1933. Εκείνη την εποχή, στην αρχή δηλαδή, έως το 1930, κυβερνήτης της Ελλάδας ήταν ο Καποδίστριας, ο οποίος μεσολάβησε σε διάφορους γνωστούς πλούσιους Έλληνες και στην ανάγκη και ξένους να αγοραστεί η Εύβοια. Ένας από αυτούς ήταν και ο προπάπος μου, εγώ είμαι 7η γενιά, ο οποίος λεγόταν Απόστολος Δούμας. Αυτός ήταν ένα φτωχό παιδί ξεκίνησε σαν ένα φτωχό παιδί από το Τσεμπέλοβο της Υπήρου. Φαίνεται στο τάφο του φαίνονται όλα αυτά, ο οποίος είναι στον Άγιο Απόστολο και γιορτάζει μετά από λίγες μέρες. Και κατέληξε αυτός ο άνθρωπος κάπου στη Μαύρη Θάλασσα, στη Βάρνα νομίζω, κατέληξε να είναι τραπεζίτης, γιατί ας πούμε έκανε λεφτά και μπόρεσε και ήρθε αγόρασε το τσιφλίκι, όχι ότι πουλιόντουσαν και πολύ ακριβά τα τσιφλίκι. Ναι. Και ο Νόελ που αγόρασε το άλλο το τσιφλίκι στο Προκόπη με τον Ελβετό δεν δώσαν και πολλά λεφτά. Εδώ βρισκόμαστε και στο παλιό εργοστάσιο χαρτοποιείας. Κατασκευάστηκε το 1929 και εξαιτίας αυτού του εργοστασίου το χωριό ηλεκτροδοτήθηκε πολύ πιο γρήγορα από τα τριγύρω χωριά. Και εδώ βλέπουμε και τη σκάλα που φορτώνανε στα καράβια το εμπόρευμα. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, μια κοινοποίηση, ένα like, άφησε μας τα σχόλιά σου για να έρχεσαι μαζί μας και εσύ στα ταξίδια που κάνουμε στη Βόρεια Εύβοια και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και πάντα ψηλά.